Χαίρετε. Καλησπέρα. Είμαι η Θέκλα Πετρίδου. Είναι Σάββατο 8 Μαΐου 2021 και δεν θα κάνουμε live απόψε επειδή είμαι δηλαδή εξαντλημένη όσο δεν παίρνει άλλο. Γυρίζω αυτό το vlog το απόψινό στο διάλειμμα από το σεμινάριο για την αγάπη και δεν θα διαβάσω κάποια ιστορία, αλλά θα σας μεταφέρω εδώ στο κανάλι την ουσία, το essence τη συζήτηση που είχαμε τη δεύτερη ώρα, τώρα είμαστε στο διάλειμμα μετά τη δεύτερη ώρα, σε σχέση με την αγάπη, τη σημασία των συναισθηματικών, των στενών συναισθηματικών σχέσεων για την υγεία τη σωματική και τη ψυχική του ανθρώπου και για τη σημαντικότητα που έχει να επενδύουμε σωστά την ενέργειά μας προκειμένου να είμαστε ευτυχισμένοι. Κυρίως αναφέρομαι σε ανθρώπους single, σε ανθρώπους ελεύθερους, οι οποίοι δεν έχουν ερωτικό σύντροφο. Είναι μεγάλο μέρος της ποικιλίας του καναλιού μας, μεγάλο μέρος του πληθυσμού του καναλιού μας, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν περάσει από δύσκολες ερωτικές σχέσεις και τώρα είναι μόνοι, έχουν περάσει διαζύγια, έχουν περάσει χωρισμούς, έχουν περάσει απώλεια συντρόφου και πολύ συχνά ένα θέμα που τίθεται στο κανάλι είναι για το πώς θα βρω κατάλληλο σύντροφο για μένα και γι' αυτό το λόγο κάνουμε και τόσα πολλά ερωτικά vlogs, όπως θα τα λέγει η Δέσποινα, κάνουμε βίντεο στο οποίο έχουν σχέση με τις ερωτικές σχέσεις και ασχολούμαστε πολύ συχνά με τις ερωτικές σχέσεις. Ένα στα δύο vlog ή δύο στα τρία έχουν να κάνουν με ερωτικές σχέσεις. Αυτό που μάθαμε στο σεμινάριο για την αγάπη, το οποίο ήταν σήμερα το απόγευμα 3 με 7 και οπωσδήποτε το υλικό του έχει βρει η Δόκτωρ Αριστονίκη Θεοδοσίου, η οποία είναι και ακαδημαϊκός του ντουο της παρέας, έχει βρεθεί μέσα από σύγχρονες έρευνες ότι οι στενές διαπροσωπικές σχέσεις, οι σχέσεις αγάπης με άλλους ανθρώπους, στις οποίες υπάρχει οικειότητα, πνευματική οικειότητα, συναισθηματική οικειότητα, ψυχική οικειότητα, αυτές οι σχέσεις μας βοηθάνε να έχουμε καλύτερη σωματική και ψυχική υγεία και συμβάλλουν στην ευτυχία μας. Αυτό επίσης έχει αποδείξει και η μελέτη του Harvard, η μελέτη της Βοστόνης, η οποία μιλάει για τα deep meaningful connections, τις στενές συνδέσεις με νόημα, οι οποίες αποτελούν το μυστικό της ευτυχίας για τους ανθρώπους. Ένας άνθρωπος είναι ευτυχισμένος όταν έχει στενές διαπροσωπικές σχέσεις. Και επειδή στη σύγχρονη εποχή έχουμε απομακρυνθεί πολύ από την κοινωτική ζωή, από τη φυσική κοινωνική ζωή του ανθρώπου. Η φύση του ανθρώπου είναι κοινωνική. Ο άνθρωπος, όπως πολύ σοφά είχε πει ο Αριστοτέλης, κοινωνικό honesty, και όπως λένε και οι Εγγλέζοι, no man is an island, είναι μέσα στη φύση μας να είμαστε συνδεδεμένοι με τους άλλους ανθρώπους. Η σύγχρονη καπιταλιστική κοινωνία μας έχει καταντήσει να ζούμε αποξενωμένες ζωές, αποξενωμένες από το κοινωνικό σύνολο, να μην ανήκουμε ιδιαιτέρως σε κάποια κοινωνικά σύνολα, ιδίως όσοι εργάζονται μόνοι, όσοι εργάζονται σε πολύ μικρές εταιρείες, σε μικρά τμήματα ή όσοι εργάζονται σε μεγάλες απρόσωπες εταιρείες και δεν έχουν δημιουργήσει φιλίες εκεί πέρα και σε πολύ λίγες ομάδες ή και σε καθόλου ανθρώπινες ομάδες δεν ανήκουμε. Και με το σύγχρονο τρόπο ζωής που μπορεί κάποιος να γεννηθεί σε μία περιοχή και να πάει να ζήσει σε μία πολύ μακρινή περιοχή που μπορεί να αποφεύγουμε τους γονείς μας και τους συγγενείς μας λόγω τοξικότητας ή οποιοδήποτε άλλο συνθηκών ή και λόγω ψυχοσυναισθηματικής ορίμανσης να αποφασίσουμε ότι δεν θα είμαστε κόλλος και βραγκοί με τους γονείς μας ή μπορεί να μην έχουμε αδέρφια κλπ. Έρχεται η κατάσταση, η παρούσα κατάσταση που βιώνουμε τώρα και δίνει σε μια ερωτική σχέση πάρα πολλούς ρόλους. Ρόλους που παλιότερα τους αναλάμβαναν πολλά μέλη μιας κοινότητας. Οπότε, καθόμαστε όσοι είμαστε ελεύθεροι και κάνουμε το εξής λάθος. Επενδύουμε όλες μας τις δυνάμεις, όλη μας την ενέργεια, βάζουμε όλα μας τα αυγά σε ένα καλάθι και όλη την ενέργεια και το χρόνο μας, κάνουμε αυτό το λάθος πολλοί από εμάς, τον επενδύουμε στο να βρούμε ερωτικό σύντροφο. Είτε πριν την πανδημία,
να πάμε σε κάθε πάρτι, σε κάθε εκδήλωση, σε κάθε γάμο, βάφτιση, κηδεία, δεν ξέρω εγώ που μας καλούνε να πάμε, γιατί πρέπει να πάω, να κοινωνικοποιηθώ, να γνωρίσω κόσμο, και άμα γνωρίσω κόσμο έχω περισσότερες πιθανότητες να γνωρίσω τον κατάλληλο σύντροφο. Ή τώρα αρκετοί από εμάς μπαίνουμε στις διάφορες εφαρμογές γνωριμιών ή χρησιμοποιούμε τα κοινωνικά δίκτυα με περισσή επιμονή, πιστεύοντας ότι κάποια τυχαία συνάντηση θα υπάρξει, κάνοντας swipe right και όχι swipe left, με κάποιον θα ταιριάξουμε, με κάποιον θα ερωτευτούμε, με κάποιον θα γίνουμε τέρι, με κάποιον θα βρούμε την ευτυχία, με κάποια θα βρούμε την ευτυχία. Και αυτό εξαρτάται από το φίλο μας και από τον, οπωσδήποτε και από τον ερωτικό μας προσανατολισμό. Έπαυσα για λίγο το βίντεο και το ξαναξεκινάω τώρα, γιατί ήταν ένας μικρός κύριος, έλα στη μανούλα. Ήταν ένας μικρός κύριος έξω από την πόρτα, ο οποίος έκλαιγε παταγωδός. Έκλαιγες πολύ. Ναι, όχι, σου αγαπώ, μωρί μου, σου αγαπώ. Έκλαιγε το σκυλάκι, γιατί ήταν μόνος του και δεν είχε κάποια σχέση. Ήσουνα μόνος σου πολλή ώρα στο προάβλιο, στο χώρο που είσαι, γιατί η μαμά έκανε σεμινάριο και δεν έδωσε τόση πολύ προσοχή στο λάκι όσοι δίνει άλλες μέρες. Λοιπόν, τι γίνεται με τις ερωτικές σχέσεις? Δίνουμε, βάζουμε όλα μας τα αυγά σε ένα καλά θυλάκι και βάζουμε όλα μας το χρόνο και όλη μας την προσπάθεια στο να βρούμε άνδρα ή να βρούμε γυναίκα και ξεχνάμε να φροντίσουμε τις ήδη υπάρχουσες διαπροσωπικές σχέσεις που έχουμε με άλλους ανθρώπους, με τους φίλους μας ή με κάποιους συγγενείς με τους οποίους κάνουμε παρέα ή με το κατοικίδιό μας. Αγάπη μου, αγάπη μου, είσαι μια στενή διαπροσωπική μου σύνδεση, είσαι πρόσωπο, ναι. Με τα παιδιά μας, αν έχουμε, με τους γονείς μας, αν έχουμε και δεν είναι και τόσο πολύ τοξικοί, με τους γειτονές μας, με κάποιους ανθρώπους τέλος πάντων, τους οποίους να επιλέξουμε να έχουμε στη ζωή μας και να επιλέξουμε να επενδύουμε χρόνο και ενέργεια στη σχέση μαζί τους. Γιατί η ενέργεια που επενδύει κάποιος στην έβρεση ερωτικού συντρόφου μπορεί να αποδώσει και μπορεί και να μην αποδώσει. Λάκι μου, οι ερωτικές σχέσεις στη σύγχρονη εποχή πολύ δύσκολα πετυχαίνουν. Και κάποιες ερωτικές σχέσεις, Λάκι μου, ξεκινάνε με τις κατάλληλες προϋποθέσεις ή με τις καλύτερες προϋποθέσεις και τα καλύτερα προγνωστικά και καταλήγουν, Λάκι μου, μετά σε διαζύγια. Καταλήγουν σε ερωτική απογοήτευση και άνθρωποι μένουν μόνοι. Και δεν έχουν και φίλους να τους συμπαρασταθούν. Οι άνθρωποι που ήταν κοντινοί τους πλέον έχουν αποξενωθεί από αυτούς, γιατί έβαλαν όλη τους την ενέργεια στο να βρεις. Έψαχνε να βρεις άνδρα. Βρήκες άνδρα, βρήκες γυναίκα. Έβαλες όλη σου την προσπάθεια στη σχέση σου, όλη σου την προσπάθεια στο γάμο σου. Δέχθηκες να αποξενωθείς από τους άλλους ανθρώπους στη ζωή σου επειδή ήθελες να ευχαριστείς το τέρι σου. Σ' αρέσει το μακιγιάς. Σ' αρέσει το μακιγιάς και η μπούδα και τα γλύφεις. Και όταν εσύ μείνεις μόνος ή μόνη γιατί έσπασε η φούσκα μέσα στην οποία ήσουνα, τότε δεν έχεις και ανθρώπους να σου σταθούν. Άρα η συμβουλή μου απόψε σε αυτό το πολύ σύντομο θεωρητικό vlog, το οποίο το σταματήσαμε για να φέρουμε και το αγόρι μέσα, ναι, η συμβουλή μου είναι ότι είναι εξαιρετικά καλή ιδέα να μην βάζουμε όλα μας τα αυγά σε ένα καλάθι, ναι, να δίνουμε χρόνο και ενέργεια για να βρούμε θα βρούμε και όποτε θα βρούμε και όπως θα βρούμε τον κατάλληλο ερωτικό σύντροφο, αλλά να αφιερώνουμε εξίσου χρόνο στην καλλιέργεια και στη διατήρηση και στη δημιουργία deep meaningful connections, βαθιών συναισθηματικών σχέσεων με άλλους ανθρώπους που έχουμε στη ζωή μας. Και λέγοντας αυτό, θυμάμαι ότι με έχουν πάρει άνθρωποι τηλέφωνο για τα γενέθλιά μου, τους οποίους δεν τους πήρα πίσω, Λάκη. Και μετά, άμα νιώθω μοναξιές και άμα πέφτει η διάθεσή μου, δεν πρέπει να λέω είμαι μόνη στον κόσμο. Εγώ το αποφασίζω όταν δεν ανταποκρίνομαι στους ανθρώπους που είναι όντως μέσα στη ζωή μου και με παίρνουν ένα τηλέφωνο και δεν απαντώ. Λάκη, τι γνώμη έχεις εσύ για όλα αυτά? Λάκη, ο Λάκης θα πάει στο σχολείο και θα κοινωνικοποιηθεί και θα δημιουργήσει deep meaningful connections και με τον εκπαιδευτή του και με τα εκπαιδευτικά σκυλιά που είναι εκεί, όπως έχει δημιουργήσει deep meaningful connections, όχι μόνο μαζί μας, αλλά και με την Αριστονίκη και την οικογένειά της και τα σκυλάκια της. Αυτά για σήμερα, απολογούμε που δεν έκανα live, είχαμε μια δύσκολη Παρασκευή, ένα εξίσου δύσκολο Σάββατο, γεια σας, καλό βράδυ, φιλιά. Λάκη. Like.